Γεια σας. Καλησπέρα. Δύσκολος καιρός για πρίγκιπες. Δύσκολος καιρός για πρίγκιπες. Όλα είμαστε. Εντάξει, τι γυναίκα έχω. Η γυναίκα μου, ευχαριστώ. Sorry, να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει πιο ωραία γυναίκα για τη γυναίκα μου που εκτιμώ τόσα χρόνια? Ότι είμαι, εντάξει, αν εξαίρεσα, δεν βγαίνει, εντάξει, λίγο μάλλον, αυτό το βάψουμε που κάνετε οι γυναίκες, έτσι που φτερνίζονται για να πάρουν για ένα κλαμπ, για ένα ποτό, και που κάνει το μολύβι, που σκύβεται έτσι, που κόβεται εδώ πέρα, λες και είναι κλοπάτο στο μαλλιά, έτσι όπως είναι. Λες να πούμε, ρε γυναίκα, μπορείς να μου πεις κάτι? Ρε γυναίκα, μπορείς να μου πεις κάτι? Όταν βάζετε την ταινία από εδώ έτσι στο μάτι να βάψετε τη βλεφαρίδα, τι χρώμα βάζετε? Μαύρα, άστο. Λοιπόν, τη βλεφαρίδα που ξέρεις, το μάτι, πρέπει να βάζεις ένα γάζα πλάστη. Λες και χτυπήσαμε. Εντάξει ρε, η μπλούζα μου, ωραία. Sorry, δεν είναι η μπλούζα, είναι η μπλούζα, αλλά χρόνια και ζαμάνια που περάσαμε. Φάγαμε, ήπιαμε, κλάψαμε, βήξαμε, βριστήκαμε, αλλά περάσαμε καλά, πολύ καλά. Έχω να λέω. Λοιπόν, το ερώτημα. Sorry, φέρτε λίγο. Φέρτε λίγο, φέρτε. Το ερώτημα. Όχι, πες μου ειλικρινά, τέτοια γυναίκα που έχω εγώ υπάρχει να αναλλάξει κάτι άλλο? Όχι. Μέχρι να πεθάνω θα λέω μπράβο σε αυτή τη γυναίκα που ερωτεύτηκα. Ξέρεις γιατί? Ξέρεις γιατί? Τέτοια γυναίκα πρέπει να έχουμε πάνω κορώνα στο κεφάλι μας. Σαν η κυρία Ελισάβετ, της βασίλισσας Ελισάβετ που έχουν την κορώνα, ακριβώς έτσι πρέπει να έχουμε τη γυναίκα μας. Γιατί άμα δεν το έχουμε, ακόμα μια στιγμή, και αν δεν την έχουμε, θα μας λείπει κάτι από την καρδιά μας, που είναι κάτι ενδιάμεσα μας, που μας αγαπάει τόσο πολύ, τόσο καιρό, και η γυναίκα σαν μάνα και σαν αδερφή. Γιατί ξέρω πραγματικά, όταν αγαπάς κάποια, δίνεις ακόμα και την ψυχή. Τέτοιο βλέμμα που είδατε, τέτοιο βλέμμα το αγαπώ μια ζωή. Γιατί τι εννοώ? Όταν αγαπάς μια γυναίκα, πρέπει σεβασμός, ειλικρίνεια, θάρρος, όχι ψέμα, αλήθεια. Εχθές το μου είπε, όταν μαγείρευα, μου λέει, ήρθε χθες παιδί μου λέει, μιλάω με κάποιον στο ίντερνετ, ήρθε να πω κανείς δεν είναι τέλειος, και λέω, εντάξει δεν πειράζει, έπαιξα και έχασα. Μου λέει, είμαι πολύ ερωτευμένη. Με γιάσει χαρά σου. Εγώ της απαντώ, δεν πειράζει, να είσαι καλά ευτυχισμένη, να ευτυχείς μαζί με αυτόν τον άντρα που θες. Κάποια στιγμή, ναι, ήξερα, που θα τη χάσω. Και εγώ θύμωσα ο καημένος, δεν έχω τα λυσακά μου, λέω, εντάξει. Άντε, λέω, το δέχομαι. Ποιος είναι, αγάπη μου? Και με δείχνει η φάτσα φόρα εικόνα, εδώ μόστρα. Εντάξει, αυτό λέω κι εγώ. Χάθηκε ο κόσμος, χαθήκαν όλα,
σπάσαν 10-20 χιλιόμετρα την ώρα. Βαράτε πια στον άλλο και χτύπα τον άλλον. Εντάξει, λέω. Έτσι όπως είμαστε. Έχουμε και πριν 20 πότε 5 εβδομάδες γεννήθηκε και η Αυγούστου. Πες με ρε και 5 Αυγούστου γεννήθηκε. 22 ημέρες γεννήθηκε η κόρη μου, η μπιμπούλα μας, η αυγή, η μελωδία μας. Η δεύτερη και πατούσες. Την ώρα τη στιγμή που με τη φέρανε, λέει είσαι πατέρας? Όχι, θείος ήθελα να πάω. Πατέρας. Και τι λέω? Αυτός ο πατέρας. Αυτή η μουσική μου κάτσε. Και εδώ, στα πλευρά, έμπλαστρο. Γιατί να είμαι ερωτευμένος τόσο πολύ? Γιατί να ερωτεύεις μια γυναίκα που να αγαπάς τόσο πολύ, να θες να φύγεις και σε κρατάει αυτή τη στιγμή εδώ? Εδώ κάτω ρε φίλε, μην τα κινήσεις από εδώ και από εκεί. Γιατί με τα κινήσεις και καλού. Δεν τίποτα. Εκεί που φεύγεις, ναι, φεύγω, δεν μπορώ άλλο, πνίγομαι. Αυτή σου λέει, εδώ κάτσε ρε φίλε, ούτε έτσι τέλος. Όταν θες να φύγεις νευριάζεις ρε φίλε. Λες να πας να φύγεις ρε φίλε, να πας μια αέρα να πας. Μπορεί να γυρίσεις και στο τέλος. Άντε σου λέει, μετά αγάπη μου θα μ' ανοίξει. Αγάπη, την παρακαλάς για μια ώρα. Μπορείς να σου πετάξεις γλάστρα, μπορείς να σου πετάξεις γαμπουζούκι, μπορείς να σου πετάξεις νερό, μπορείς να σου πετάξεις γελαδιό. Μπορείς να καταλάβεις ένα πράγμα, χωρίζεται ένα πράγμα έτσι. Μπορείς να ξέρεις να βγάλεις μια καντάδα ρε φίλε. Να βγάλεις ένα καντάδα. Δεύτερον, βρυσίδια. Τρίτον, να τα κάνεις 1002 να αναφέρεις πας σε αυτό το μέρος που θες πάντα. Και σου λέει μετά, αγάπη μου, σε έβγαλε το λάδι καλά, εσύ. Και εσύ λες μετά, τι να σε πω ρε, εγώ είμαι αρκουδάκια, λουλούδια, τα χίλια μύδια. Και μετά σου λες μετά, αγάπη μου, είσαι καλά? Όχι αγάπη μου, δεν είμαι καλά, φεύγω. Πού πας? Ο άντρας κάνει πάντα κρύο πάνιο. Φωνάζει η γυναίκα, λέει, αγάπη μου, μετά από 2 μέρες σκέφτεται, αγάπη μου, μαγειρέψω? Ποτέ δεν ξέρεις στιγμή τι γίνεται. Άντε λέει. Τη μουσική αυτή, εδώ μου κάτσε. Εδώ. Γιατί την έχουν νιώσει. Κλάμα, θλίψη. Από τη στιγμή που γνώρισα την γυναίκα μου, τη γνώρισα στον ουροπό. Θέλω να σας πω πώς γνωριστήκαμε. Πήγαμε εγώ με τους Σατρί και περιμέναμε τη Χριστίνα. Η Χριστίνα όμως ήρθε με το κτέλ. Να το κόρη μου. Ήρθε με το κτέλ, πώς γνωριστήκαμε με τη Χριστίνα. Καθίσαμε, είπαμε να πιούμε ένα καφέ. Και έτσι γνωριστήκαμε με τη Χριστίνα. Τι εννοώ? Θλίψη, απογοήτευση, γιατί θέλαμε να μένουμε μαζί. Λέγαμε να παντρευτούμε και γρήγορα παντρευτήκαμε. Και θρησκευτικά και πολιτικά. Και η μάνα μου μέχρι να μπαίνει στην καφετέρια του οροπού. Η αλήθεια είναι παιδιά. Παιδιά, το τέσσερα ολόκληρο τον οροπό δεν τράβηξα. Δεν είναι γιαγιά, ο πατέρας μιλά. Μη κόψεις και γιαγιά. Μη κόψεις και γιαγιά. Ο μπαμπάς. Μη κόψεις και γιαγιά. Πέμ κορίτσι μου. Γιαγιά, το βιολί γιαγιά. Τι ήταν αυτό ρε παιδιά? Λοιπόν, κάτι άλλο?
Αυτά πολλές, γνωριστήκαμε με τη Χριστίνα. Να, έτσι, να αλλιώς, να έτσι, μια με το κορονοϊό. Να με το κορονοϊό, να μέσα. Να μάσκες, να το ένα. Μια το άλλο, χτύπα τον άλλον. Να ζήκου, να βρες τον άλλον. Εμείς τι να πω. Έτσι γνωριστήκαμε με τη Χριστίνα. Πήγαμε για καφέ. Κλάψαμε, βήξαμε. Μετά η μάνα μου ξεκίναγε μέσα στην καφετέρια. Αυτό μου έμενε, παιδιά. Όχι, θας. Με έψαχνε. Περίμενε να σου βάλω ένα τραγούδι. Με έλεγε η μάνα μου. Πού είσαι, Αντώνη? Βόλτα. Πού είσαι, Αντώνη? Καλοκαίρι πράγμα. Ήμουν εγώ στο Οδείο. Έκανα μάθημα και ήταν η Χριστίνα απ' έξω. Η Χριστίνα από το Οδείο, έξω από τον Οροπό. Έξω από το Οδείο. Βαρές φυλακές φυλακών Οροπό. Οδείο. Η Χριστίνα, Αντώνη, η μάνα σου. Άντε βρε, ο δάσκαλος μου τα έχει παίξει, κουμπήκαν τα ύπατα. Εμένα να είμαι εγώ με την κιθάρα στα χέρια. Και λέει ο δάσκαλος με το θάρρος του, γιατί και μάγκας δηλαδή ο δάσκαλος, το ξέρω και καλά. Και μπες μέσα, με το έβλεπε. Ναι, δεν είναι. Μετά από λίγο φεύγουμε, γιατί μιλάει ο δάσκαλος με έτσι, δεν μπορούμε να κάνουμε μάθημα στο Οδείο. Μάθαμε Παντελή το μάθημα. Μάθαμε Παντελή τη μουσική δηλαδή. Και με βγάλει δάσκαλε, πάμε να φύγουμε, πάμε να φύγουμε. Άντε, επειδή εσύ είσαι έτσι τώρα, άντε και έχεις τη γυναίκα σε από δίπλα. Άντε φύγει, γιατί έχεις σκάσει τη μύτη με την κλεισιά μεριά μέσα. Η μάνα πήγε για ένα παγωτό, ένα ξύμοδογιάς και στο καλό ρε. Και η Γεωργία, οι φίλοι. Σούλα εδώ. Εγώ τσίλα, αλλά δεν ήθελα να ανησυχήσω τη Χριστίνα. Και πήγαμε στην καφετέρια, η μόνη λύση είναι... Ακούω το δαχτυλέλι, αυτό πέρα το δαχτύλι, του βέρα δηλαδή. Και λέω, και με παίρνει η μάνα που λέει για λεπτά. Αντώνη, πού είσαι? Τίποτα, με βαβόταμε. Λέει, Αντώνη, πού είσαι? Θέλω να σου ψάξω. Μετά από 10 λεπτά σκάνει η Γεωργία με τη μάνα μέσα στην καφετέρια. Εκεί πέρα δεις. Εγώ είχα κλασμέντες. Είχα χέσει τα πατηλόνια με λίγα λόγια. Η Χριστίνα δεν ήξερε τι να πει. Μπαίνει η μάνα μου τρέμολο. Μπαμ, λες και πηγαίνει κομπρισέλ. Δεν ήξερε τι λέγε πριν να σπάσει τα πλακάκια του ανθρώπου το μαγαζιού. Έτσι όπως ήταν, μπαίνει μέσα, έτσι όπως είναι. Μην το κοιτάς, η Χριστίνα, η μάνα μου, θάρρος και αλήθεια. Εγώ είχα παίξει έτσι να σπίνει. Έτσι πήγαινε στις μόσκουλου. Ακόμα δείχτε. Ήξερα εγώ αγωνία, θλίψη, λέω θα τη χάσω σίγουρα. Θα με ξυχέσει και η Χριστίνα, λέω. Άτε, λέω του μετά. Μπαίνει, με λέει εμένα, μην το κοιτάς, Χριστίνα, λέει, μην το κοιτάς. Η Χριστίνα, τον αγαπώ, είναι θάρρος και αλήθεια. Ναι, το ξέρω. Με μπραν ματιά, έτσι γνωρίζεται μια γυναίκα με τον άντρα όταν αγαπάμε. Τέλος πάντων η μάνα μου λέει, μην το κοιτάς, να, σε ξαμίδια, ναι. Μπαίνω μέσα, μου λέει η μάνα, μπες μέσα. Μπαίνω μέσα στην καφετέρια, φίλε, το ροπού ρε φίλε, ξεφτύλαγε να με. Αυτός αμφιβάλλει αν έχει δουλειά ακόμα. Και μπαίνει μέσα η μάνα μου, λέει, κάτσε πια στο καφέ, σβηστείτε τα μηνύματα και τα τηλέφωνα, εγώ μαλάκας με το σβήσω και δεν έσβησε το ένα, ναι δεν το έχω, ναι. Τέλος πάντων περνάει λίγη ώρα, δεν τα σκασμένα λέει η μάνα μου, σε κινήσαν, επειδή είμαι σε Γεωργία. Άμα δεν μιλάει και η Γεωργία θα πάγαμε και πινηλή και πρώτη στην ώρα. 15 ώρες, 6. Άνθρωπος αν έχει βάλω δουλειά αυτό πέρα. Στον Οροπό αν έχει ο άνθρωπος καημένος. Τέλος πάντων λέμε, άντε πρώτη μέρα που δούμε στη μάνα μου στο σπίτι. Να, πάμε και δούμε μέσα στη φίλη της μάνας μου. Τι το ήθελα βρε γάμο. Γκρεβατομορμόρα πρώτη μέρα. Πήγα να ξαπλώσω με τη γυναίκα μου. Γκρεβατομορμόρα. Τόσο ρε παιδί μου. Ολόκληρη νύχτα λέει έκλειζα μάτι που μάτι με. Έτσι ακριβώς πήγε. Γκρεβατομορμόρα να έχει ρεφά. Εδώ έτσι. Γκρεβατομορμόρα. Όμως εγώ καημένος. Θάρρος η αλήθεια το έπαιξα 10 φορές που την αγαπώ και την αγαπώ ακόμα και μέχρι να συνεχίσω θα με βγει το λάδι. Άμα δεν την αγαπώ να με πες τα πάει να με πλακώσει.
Η αλήθεια είναι Jack Town όπως λένε με τη Link και στα χωριά όπως λένε. Έφτανα Jack Town. Λες και είναι κινέζικα, λες και είμαι τις Βαγδάτες της Νέης Υόρκης να πούμε. Έτσι όπως παίζουμε είναι αλήθεια, έτσι όπως είμαι. Ναι, μπορεί είχαμε και τη μικρά είχαμε έτσι όπως ήταν κρύβα το μορμούρα. Θέλαμε να πιούμε καφέ και τόσο τα καφέ δεν τι να κρύβει αυτό το μλεμπρέλι. Τέλος πάντων πήγαμε βόλτα, πήγαμε στα φουσκουτά του ρουπό κάτω, θάλασσα. Και μεταξύ είχαμε και το στρατιωκαημένος, λέει ναι, εγώ νιώσταζα εγώ. Αυτά που λέτε την αλήθεια. Έλα εδώ γυναίκα. Ναι, τι είναι. Αν αγαπάς κάποιον, μέχρι πες για όλα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γυναίκα, έλα εδώ. Δεν μου κρύβεται τώρα. Εσύ αγάπη κάτσε πίσω. Να, τιμή, έλα πες μια καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι έγινε. Καλησπέρα μας. Πες καλησπέρα. Πες που γνωριστήκαμε. Πώς γνωριστήκαμε. Σε καλό δρόμο γνωριστήκαμε. Πώς ερωτευτήκαμε. Κάναμε και δυο παϊδάκια εδώ πέρα. Ναι βρέασε και κόρη μου. Κάτσε στο βράδυ. Η άλλη αυγούλα κοιμάται το καλό καιρό. Η άλλη κλαίει. Γιαγιά. Γιαγιά πες το. Γιαγιά. Έλα. Για πες. Γέρασα, δεν ήμουν έτσι όπως ήμουν. Τι τραβήξαμε να είμαστε μαζί. Για όλα αυτά τι λες. Κάτσε ρε. Κοίτα παπά, κοίτα παπά. Δεν μωρί μου. Δεν μωρί μου. Κοίτα παπά αγάπη. Να σε δείξει η κάμερα, πήγαινε. Έλα εδώ ρε. Σκέφτεται. 1, 2, 5, 6, 7. Άντε 20. Άντε 50. 50. Το λέω, ξανά 50. Άστο. Τέλος χρόνου. Έλα γυναίκα. Έλα γυναίκα, τι κάναμε. Γέρασα. Παπούδιασα. Σταφίδιασα. Έλα, ξαναεπανέλθαμε πάλι στον αέρα. Έλα, λοιπόν. Λοιπόν. Αυτή τσάντα την έκανε μπάνιο, τι μάλλον είναι αυτό. Ξέρεις τι, οι βάτοπους έχουν το βατόμαρα έτσι. Έτσι. Να είστε καλά και καλή συνέχεια. Να είστε καλά.